Ωραία η Βαντάλια και πολύ ωραίος ο καλεσμένος μας. Και έχει έρθει ο Ανδρέας ο Βάγιας. Να πούμε την καλημέρα μας στον κύριο Ευάγγελο Πρωτοπαπαδάκη. Είναι καθηγητής εφαρμοσμένης ηθικής και βιοηθικής στο ΕΚΠΑ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε σήμερα εδώ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση θερμά. Να είστε καλά. Πάρα πολύ ενδιαφέρον το θέμα και η αλήθεια είναι ότι μας έχει θορυβήσει με κάποιον τρόπο και το θέμα, γιατί μιλάμε για ψηφιακούς κλόνους ανθρώπων που έχουν φύγει από τη ζωή. Ανδρέα. Είναι ένα ζήτημα. Αφορμή υπήρξε το γεγονός ότι έχουμε αρχίσει και βλέπουμε διάφορα βίντεο από νέες εφαρμογές που χρησιμοποιούν την τεχνητή νοημοσύνη. Αυτό το οποίο υπόσχονται και υλοποιούν αυτή τη στιγμή, ήδη συμβαίνει στο εξωτερικό, είναι ότι πρόσωπα τα οποία έχουν φύγει από τη ζωή μέσω αυτής της τεχνολογίας συνεχίζουμε και έχουμε τη δυνατότητα να συνομιλούμε μαζί τους. Ακούγεται κάπως σχεδόν μεταφυσικό, θα λέγαμε, το γεγονός ότι πάει κόντρα στη φυσική ροή των πραγμάτων. Έτσι όπως το γνωρίζαμε. Το γεγονός δηλαδή ότι κάποιος φεύγει από τη ζωή, αλλά εμείς συνεχίζουμε ακόμα να έχουμε επαφή μαζί του. Δηλαδή, για να το καταλάβει ο κόσμος. Έτσι, έχουν αυτή τη στιγμή που μιλάμε ξεκινήσει κάποιες εταιρείες μια τέτοια διαδικασία όπου μπορείς, κάνοντας ένα βίντεο τέλος πάντων από τον παππού σου, τη γιαγιά σου ή πρόσωπα του περιβάλλοντος σου, να στέλνεις σε αυτές τις εταιρείες αυτό το βίντεο, να μένεις σε αυτές τις εταιρείες αυτό το υλικό και όταν αυτός ο άνθρωπος φύγει από τη ζωή, ουσιαστικά να μπορείς να συνομιλείς μαζί του. Σαν να είναι δηλαδή στην καθημερινότητά σου, έτσι. Ακριβώς. Υπάρχει και ένα βίντεο το οποίο μπορούμε να δούμε για να μας βάλει στη συζήτησή μας. Πρόκειται ακριβώς για αυτό το οποίο μιλήσαμε μόλις, να το δούμε και νομίζω ότι μόλις έχουμε ακριβώς εικόνα θα μπορέσουμε και να το σχολιάσουμε και να ανοίξει κουβέντα μας. Να το δούμε για να καταλάβουμε για τι ακριβώς μιλάμε. He's getting bigger. See? Oh, honey, that's wonderful. Kicking like crazy. He's listening. Put your hand on your tummy and hum to him. You used to love that. It feels like he's dancing in there. Oh, honey. Mom, would you tell Charlie that bedtime story you always used to tell me? Once upon a time, there was a baby unicorn who didn't know he knew how to fly. This baby unicorn was like your mom because she didn't know that she knew how to fly, but she knew how to do all kinds of fabulous things. Hi, Grandma. Hey, Charlie. How was school today? It was really fun. I made this crazy shot in basketball. I don't really care that much about basketball. What about the crush? Stop. Grandma, stop talking. Just tell me one thing. Look who's gonna be a great grandmother. Oh, Charlie! Oh, congratulations! She says that he's been kicking a lot, though. Like, a little too much. Tell her to put her hand on her tummy and hum to him. You loved that. You would have loved this moment. You can call anytime. Okay, Mom, I just need a quick video. Is this like an audition or something? No, Mom, just 3 minutes. You need my best side? Can I see another one? I can play the piano. She's so talented. I am. I'm your mother after all. Εγώ πριν συνεχίσετε τη συζήτηση θέλω να πω ότι ενώ ήμουν κάθετα αντίθετος και μάλλον μπορεί και να συνεχίσω να είμαι κάθετα αντίθετος, είναι πάρα πολύ να σε πιάσει από το συναίσθημα αυτό το πράγμα. Να έχεις χάσει δηλαδή το δικό σου άνθρωπο και να μπορείς να τον έχεις, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή είναι λίγο. Αλλά είναι τρέλα. Τώρα είναι αφύσικο, κύριε Πρωτοπαπαδάκη. Τι είναι αφύσικο έτσι πως το ζούμε εμείς? Κοιτάξτε, αφύσικο είναι, προφανώς είναι αφύσικο. Υπό την έννοια δεν είναι κάτι που συμβαίνει στο φυσικό κόσμο από μόνο του, ας πούμε. Αλλά το γεγονός ότι κάτι είναι αφύσικο δεν σημαίνει υποχρεωτικά ότι είναι και κακό. Ας πούμε, αφύσικο είναι να μην πεθαίνεις από ιώσεις ή κοκκίτη ή οτιδήποτε, γιατί έχουμε φτιάξει φάρμακα και με αυτόν τον τρόπο καταφέρνουμε και ξεπερνάμε αυτές τις ασθένειες που στη φύση θα μας σκότωναν. Το θέμα δεν είναι άμα είναι αφύσικο, το θέμα είναι αν πρέπει να προχωρήσουμε σε αυτό, αν υπάρχουν καλοί λόγοι να προχωρήσουμε σε αυτό ή όχι. Και δεν ξέρω αν καταχρώμε του χρόνου, αλλά να πω εδώ ότι αυτό είναι τεχνολογία. Ψηφιακή τεχνολογία, αλλά τεχνολογία, έτσι. Η τεχνολογία πάντα συμπλήρωνε το σύμπαν μας. Δηλαδή κάποτε δεν είχαμε κινητά, η τεχνολογία τα δημιούργησε, οπότε το σύμπαν μας πλέον περιλαμβάνει και κινητά. Και αυτό είναι καλό πράγμα, συνήθως είναι καλό πράγμα αυτά που προσφέρει η τεχνολογία ως δυνατότητες. Αλλά εδώ δεν μιλάμε για τη συμπλήρωση ενός σύμπαντος, μιλάμε για τη δημιουργία ενός καινούριου σύμπαντος. Ένα παράλληλο σύμπαν. Ένα παράλληλο σύμπαν στο οποίο μπορείς να επιλέξεις να ζεις, ας πούμε, χωρίς να ζεις σε αυτό εδώ ή να μοιράζεις την παρουσία σου στο ένα και στο άλλο, στο πραγματικό, ας πούμε, αλλά δεν είναι κάτι που συμβαίνει
Αυτό με την τεχνολογία αυτή που βλέπουμε τώρα, τα death bots, ας πούμε, έτσι περιγράφονται, οι grief bots. Είναι ένα bot που σε βοηθάει να λέγονται έτσι αυτά δηλαδή death bots είναι τα bots του, αυτό που κάνεις ουσιαστικά, ώστε να μπορείς στο κινητό τέλος πάντων να έχεις το πρόσωπο, το αγαπημένο σου πρόσωπο. Να συνομιλείς μαζί του, να έχεις την αίσθηση ότι υπάρχει ένα είδος παρουσίας. Αυτό συμβαίνει ήδη με άλλες μηχανές ψηφιακές, ας πούμε, που γνωρίζουμε όλοι πολλούς ανθρώπους, μπορεί να το παθαίνουμε και εμείς που και που, οι οποίοι ερωτεύονται μέσα από το διαδίκτυο, συνάπτουν σχέσεις υπάρχουν και αυτού του είδους τα μηχανήματα πλέον, συνάπτουν σχέσεις με ψηφιακούς συντρόφους, ας πούμε, και ζουν, υπάρχουν και διαφημίσεις στο Facebook, στο Instagram κτλ. Μπορείς να γραφτείς και να έχεις... Αυτό δεν το έχω δει, να σου πω την αλήθεια. Και ίσως να το κάνουμε ένα επόμενο θέμα αυτό. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Βέβαια, και αυτό έχει ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Ναι. Υπάρχουν λόγοι ίσως για κάποιους από εμάς και για όλους μας, έτσι μην γκρίνουμε, να επιλέγουμε να ζούμε σε ένα άλλο σύμπαν πέραν του απτού, του πραγματικού σύμπαντος. Γιατί δεν μας αρέσει αυτό εδώ, γιατί έχουμε χάσει κάποιον αγαπημένο. Εδώ μιλάμε για εφαρμογές οι οποίες υπάρχουν μέσω του κινητού, μέσω της οθόνης. Φανταστείτε ότι όσο περνάνε τα χρόνια, φαντάζομαι ότι, αυτά μπορούν να γίνουν ακόμα πιο απτά. Ξέρετε, δηλαδή όσο περνάνε τα χρόνια, δηλαδή σε μια δεκαετία από τώρα, ποιος στερεί τη δυνατότητα στην τεχνολογία και στον ανθρώπινο νου να φανταστεί και να φαντασιωθεί ότι μπορεί μέσα στο σπίτι να υπάρχει η ιδανική ερωμένη, η ιδιακή ψηφιακή ερωμένη, η οποία μορφοποιείται εντός των τυχών του σπιτιού, ο άνθρωπος τον οποίο τον έχεις χάσει, έχεις βιώσει την απώλεια, η μητέρα σου, δηλαδή ο πατέρας σου, δεν ξέρω τι, όποιος έχει χάσει τέλος πάντων κτλ. Είναι στα όρια του γοητευτικού με το φρικιαστικό. Να σου πω κάτι, ρε παιδιά. Υπάρχει άνθρωπος τώρα που μας βλέπει που να έχει χάσει έναν δικό του άνθρωπο και να μην λέει ότι θα δώσω για 2-3 λεπτά να μπορέσω να τον δω και να μιλήσω μαζί του τα πάντα. Εγώ όλη αυτή την ώρα που συζητάμε, δηλαδή, λέω τι κρίμα που δεν έχω. Θέλω να πάω σπίτι να δω αν υπάρχει βιντεοσκόπηση του πατέρα μου. Αυτό, δηλαδή μπαίνεις σε μια τέτοια λογική. Η επιθυμία σου θεωρώ ότι ξεπερνάει τα πάντα. Η επιθυμία του να μπορέσεις να τον δεις έστω και εικονικά, έστω να μιλήσεις μαζί του για 3 λεπτά. Οι άνθρωποι επιθυμούν πολλά πράγματα. Δεν είναι όλα από αυτά τα πράγματα ούτε εύλογα ούτε θεμιτά. Είπατε κάτι πολύ σημαντικό. Είπατε ιδανικό. Χρησιμοποιείτε τη λέξη ιδανικός. Αυτός που δεν υπάρχει στην πραγματικότητα, αλλά υπάρχει μέσω μιας μηχανής, είναι ιδανικός. Η τελειότητα προϋποθέτει την ανυπαρξία. Όταν γνωρίσεις κάτι το οποίο από κοντά ζεις μαζί του κτλ., βλέπεις τα ελαττώματα, πώς το λένε. Όταν τον έχεις σε μια ψηφιακή εφαρμογή, είναι όλα τέλεια κτλ. Το θέμα είναι τι είναι αυτό που έχεις στην εφαρμογή. Είναι πράγματι ο πατέρας σου ή ο αγαπημένος σου άνθρωπος συνολικά. Οι άνθρωποι είμαστε πολύπλοκα όντα, έχουμε μέσα μας. Και συγγνώμη, μέχρι πού φτάνει αυτό? Δηλαδή, αυτή τη στιγμή. Μέχρι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, πού μπορεί να φτάσει μια τέτοια συνομιλία? Μπορεί να βγάλει συναίσθημα, μπορεί να δώσει μια συμβουλή, μέχρι πού μπορεί να φτάσει? Το διαφήμιση που είδα πάντως μπορεί να βγάλει κάλλιστα συναίσθημα. Και συμβουλή βγάζει. Και συμβουλή βγάζει και από τη διαφήμιση τουλάχιστον που είδα. Έτσι. Δεν ξέρω, εσείς τις έχετε παρακολουθήσει αυτές τις πλατφόρμες, έχετε δει αυτές τις εφαρμογές? Όχι, τη συγκεκριμένη τη βλέπω τώρα, είναι πράγματι πολύ εντυπωσιακή. Τώρα, σε ό,τι αφορά το συναίσθημα, προφανώς θα βγάλει συναίσθημα. Είπαμε πριν ότι υπάρχουν μηχανές οι οποίες σε συντροφεύουν στη ζωή σου ως πραγματικοί σύντροφοι κτλ. Επικαλούνται το συναίσθημα άλλωστε. Ναι, βέβαια. Ναι, και γίνεται επίκληση. Αντιδρούν, ας πούμε, κτλ. Το θέμα είναι το εξής. Είναι αυτό το συναίσθημα αυτό που πραγματικά θέλεις, ή είναι. Γιατί το λέω αυτό? Οι άνθρωποι είμαστε πολύπλοκα όντα, διαμορφωνόμαστε μέσα σε μια πορεία χρόνου. Και αυτό σημαίνει ότι πάντοτε υπάρχουν μέσα μας πράγματα που τα βγάζουμε ξαφνικά και αυτά δημιουργούν μια έκπληξη, ας πούμε. Αυτά τα μηχανήματα που είναι θαυμάσια για να σε κάνουν να ξεπεράσεις την απώλεια, τον πόνο κτλ. Το πένθος. Θα σου λένε πάντα, έτσι όπως είναι τώρα τα πράγματα που ήδη γνωρίζεις. Γιατί εσύ τα έχεις περάσει μέσα στη μηχανή, δεν θα σου πούνε ποτέ κάτι το οποίο θα σε εκπλήξει, ας πούμε. Άρα η συμβουλή είναι στην πραγματικότητα έτσι όπως είναι τώρα η κατάσταση, μπορεί να αλλάξει το μέλλον στην τεχνολογία. Είναι ένα συμπίλημα, ας πούμε, μια σύνθεση συμβουλών που ήδη μπορούν να εξαχθούν από αυτά που υπάρχουν από το υλικό του αγαπημένου μας, ας πούμε. Τόσο ώρα που μιλάμε. Ένα ερώτημα θέλω να κάνω στην κουβέντα αυτή, το οποίο εμένα συνεχίζει και μου φαίνεται κάπως αντιφατικό, απλά γι' αυτό θα ήθελα τη γνώμη σας. Έχει να κάνει το εξής.
Όταν υπάρχει η απώλεια και το πένθος έχει τα πολλά στάδια του, ένα βασικό κομμάτι που νομίζω ότι είναι κομμάτι όλου αυτού, είναι η αποδοχή και η τακτοποίηση της απώλειας. Δηλαδή ότι ο άνθρωπος αυτός όντως έχει φύγει. Αυτό είναι το και ερώτημά μου. πολλές φορές ένα ζήτημα που υπάρχει είναι ότι ο άνθρωπος που έχει χάσει κάποιον χρειάζεται χρόνο και δουλειά μέσα του για να το αποδεχθεί αυτό. Κάτι τέτοιο δεν είναι αντιφατικό? Τον βοηθάει ή όχι? Δεν τον κρατάει λίγο πίσω στο να περάσει στο επόμενο στάδιο ότι έχασα τον αγαπημένο μου άνθρωπο? Αυτό είναι ένα κριτήριο για να αποφασίσουμε αν πρέπει να προχωρήσουμε σε αυτή την ιστορία ή όχι. Και ευτυχώς τώρα πια συζητάμε, πρωτού εφαρμόσουμε κάτι τεχνολογικό, συζητάμε περί το αν πρέπει ή όχι. Εγώ νομίζω ότι ο άνθρωπος κάποια στιγμή πρέπει να παίρνει τις αποφάσεις του για τη δικιά του θνητότητα, για τη θνητότητα των γύρω του. Πολλές φορές ο θάνατος είναι και ίσως η μόνη έτσι, αφορμή για τον απογαλακτισμό μας από τους. Εγώ έχασα τον πατέρα μου πριν από 8 χρόνια. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο για μένα. Με κάποιο τρόπο το διευθέτησα μέσα μου. Ακόμα δεν είναι εύκολο, προφανώς. Ποτέ δεν θα. Το διευθέτησα μέσα μου και προχώρησα. Σκέφτομαι ότι ένα deathbot ή ένα griefbot, τέλος πάντων, θα με κρατούσε ίσως στάσιμο. Ναι, Ξέρετε, ο θάνατος είναι μέρος. Είναι πρωί-πρωί, τώρα μας ακούει ο κόσμος, αλλά έτσι είναι. Είναι μέρος. Φοράμε και μαύρα. Φοράμε και μαύρα, σωστό. Είναι μέρος του κύκλου της ζωής. Λοιπόν, εμένα το ερώτημα που είναι σαν συνέχεια του ερωτήματος του Ανδρέα είναι το εξής, ότι με αυτές τις εφαρμογές όλες και τα λοιπά μπορεί να έχει έρθει η στιγμή, όχι άμεσα, αλλά σε 5-10 χρόνια, 15 χρόνια που θα έχουν προχωρήσει ακόμα περισσότερα, που θα έχει προχωρήσει ακόμα περισσότερο η τεχνολογία, ώστε ο άνθρωπος να έχει αναισθητοποιηθεί πλήρως και να μην θρηνεί πλέον, να μην πενθεί, έχοντας στο μυαλό του ότι και να φύγει το υπαρκτό. Η ύλη. Η ύλη, η οποία ως έχει... ενέργεια, ως φωνή, ως αυτό υπάρχει. Σε μια μερίδα του κόσμου, έτσι, δεν λέω Ναι. για όλους, Ναι, ναι, η ναι, οποία είχε και τα ελαττώματά της. Τώρα μπορώ να την έχω εδώ πέρα, με ένα πάτημα και να μου έρθει εδώ πέρα ως ολόγραμμα, ως το οτιδήποτε, το οποίο θα είναι και εξειδανικευμένο. Και αυτό είναι το τρομακτικό, νομίζω. Γιατί μπορεί σιγά σιγά η ανθρωπότητα να πάρει μια στροφή σε διάφορους τομείς. Πέρα από αυτό το οποίο είναι το οποίο. Εγώ νομίζω ότι ό,τι πιο δυνατό έχω δει όσον αφορά την τεχνολογία και τη δύναμή της είναι αυτό. Γιατί πραγματικά πάει να γατζώσει το συναίσθημα. Και ξέρεις τι, είναι σαν να πάει να νικήσει και αυτό το οποίο δεν νικιέται ποτέ, και είναι ο θάνατος. Δηλαδή με κάποιον τρόπο δεν είναι σαν να λέμε ότι. Εκεί τίθεται το ηθικό ερώτημα. Και το ηθικό. Βέβαια, εγώ κάτι άλλο που σκεφτόμουν τώρα, γιατί πραγματικά το θέμα μας συνεπήρε όλους. Κάτι άλλο που σκεφτόμουν είναι ο άνθρωπος ο οποίος αυτή τη στιγμή είναι ολόγραμμα, είναι δεν ξέρω, όπως θέλετε πείτε το, έχει ερωτηθεί γι' αυτό? Δηλαδή και εκεί μπαίνει ένα κομμάτι ενός ηθικού φραγμού. Δηλαδή. Καταλαβαίνω τι λες, αλλά ο άνθρωπος όταν έχει φύγει, έχει φύγει. Ναι, αλλά έχει φύγει, αλλά δεν έχει ερωτηθεί και από την άλλη. Δηλαδή μπορεί να μην γνωρίζει για ποιο λόγο γίνεται αυτό το βίντεο κτλ. Σίγουρα δεν θα γνωρίζει. Καταλαβες. Κατά 99%. Μάλλον ελπίζουμε να. Και μπορεί και ο ίδιος να μην είχε δώσει τη συνένεσή του παρακάτω. Άλλο θέμα. Αλλά είναι άλλο κομμάτι τώρα αυτό. Όχι, είναι πολύ ωραίο αυτό που είπες, γιατί το 0,11% ξέρω εγώ που λέμε, μπορεί να είναι και περισσότερες οι πιθανότητες και τα ποσοστά του να υπάρχει κάποιος και να έχει μια γνώση του τι γίνεται, ξέρω εγώ, μετά, αφού θα μας αποχαιρετήσει. Τίθεται και αυτό το ερώτημα με αυτό τώρα. Έχεις δίκιο. Πάντως, σε γενικές γραμμές, πώς τα βλέπετε τα πράγματα, δηλαδή προς τα πού πηγαίνουμε, εννοώ και στο κομμάτι της δικής σας της επιστήμης που είναι η βιοειθική. Προς τα πού πάμε? Κοιτάξτε, συνολικά προς τα που πάμε θα πω ότι δεν έχω ιδέα, γιατί πηγαίνουμε προς πολλές διαφορετικές κατευθύνσεις τελευταία, ενώ ως είδος. Στον χώρο της βιοειθικής όμως τα πράγματα είναι πολύ ελπιδοφόρα. Πρώτα απ' όλα γιατί υπάρχει βιοειθική. Η βιοειθική τι έρχεται να κάνει? Έρχεται να μας πει αν πράγματα που η βιοτεχνολογία και οι επιστήμες μπορούν να μας προσφέρουν τις δυνατότητες, αν πρέπει να τα κάνουμε πραγματικότητα. Δεν το κάναμε πάντα αυτό. Την βόμβα πρώτα, την πυρηνική βόμβα πρώτα τη ρίξαμε και μετά συζητήσαμε αν πρέπει να ρίχνουμε βόμβες ένα στον άλλον κτλ. Τώρα πλέον συζητάμε για το αν πρέπει να εφαρμόσουμε την κλωνοποίηση. Αυτό που είπατε πολύ ωραία, τα deathbots, τα griefbots, γίνεται μια συζήτηση και για μένα αυτό είναι μια ένδειξη ορίμανσης του είδους μας. Μικρής μεν, στοιχειώδους, αλλά ορίμανσης. Πάντως ήδη έχει ξεκινήσει η εφαρμογή. Δηλαδή ακόμα δεν έχουμε αποφανθεί. Η ανθρωπότητα δεν έχει αποφανθεί ακόμα και. Όπως δεν ξέρουμε ακόμα το πλαίσιο. Δεν υπάρχει νομικό πλαίσιο. Είναι λίγο τα χαρτογράφητα τα νερά. Είναι πλήρως απορριθμισμένο. Είναι απορριθμισμένο. Ναι. Μάλλον ακόμα δεν είναι ρυθμισμένο. Νομίζω πάντα είναι μια απόφαση που αφορά τι θέλουμε να κάνουμε με τη ζωή μας. Αυτό που μας δόθηκε δεν είναι εφαρμογές, είναι κάποια χρόνια που θα περάσουμε σε αυτόν εδώ τον κόσμο. Τι θα κάνουμε με αυτά? Μπορώ να περάσω τη ζωή μου με έναν ψηφιακό σύντροφο
Με τον οποίο θα κάνουμε παιδιά, βεβαίως. Γιατί πήγαμε τώρα στην Απώλεια, ο σύντροφος, ας πούμε, που θα το κοιτάξουμε μέσα στις επόμενες μέρες, τέλος πάντων, και στην εκπομπή, όπως υποσχέθηκε και η Ζωή. Μπορεί πραγματικά να επιλέξεις να είσαι εκτός τελείως της πραγματικότητας. Τελείως. Αυτό που είπε τελείως. Και να βρίσκεις ένα παράλληλο. Δημιουργούμε ένα καινούριο σύμπαν με κάποιον τρόπο. Εντάξει, το ψηφιακό. Εξειδανικευμένο, το οποίο. Ναι, που δεν έχει τα μεμπτά του, που δεν έχει τα τροτά του, που δεν έχει. Έτσι δεν είναι. Ο ψηφιακός σύντροφος ενδεχομένως υπερέχει κατά πολύ του φυσικού συντρόφου σε όλα τα υπόλοιπα. Πέραν του γεγονός ότι μπορεί να έχει φυσική επαφή μαζί. Εμένα εδώ είναι η ελπίδα μου. Ότι η γοητεία πολλές φορές κρύβεται μέσα στα λάθη μας και στις ατέλειες. Άμα θέλουμε τη φυσική επαφή ή την τελειότητα που μας προσφέρει. Νομίζω η φυσική επαφή είμαστε θηλαστικά. Τα θηλαστικά έχουν. Πάντως πολύ γρήγορα εξελίσσονται όλα αυτά. Δηλαδή αυτά που εμείς, και δεν ξέρω, όσο περνάει και ο καιρός μου φαίνεται ακόμα πιο ταχύς ο ρυθμός. Μα κάθε δηλαδή εβδομάδα βγαίνει και κάτι. Ναι, αυτά που παλιά τα λέγαμε ως ταινίες επιστημονικής φαντασίας και ότι δεν πρόκειται ποτέ, λέγαμε, ο διακτηνισμός ποτέ, και ακόμα βέβαια δεν έχει υπάρξει τρόπος διακτηνισμού. Δεν ξέρω αν θα γίνει ποτέ. Αυτό μπορεί να γίνει. Αυτό δηλαδή. Άμα είσαι κουρασμένο και να απαντήσεις. Ναι, ακόμα από τη βίντεο κλίση, ακόμα και από τα ολογράμματα. Έλεγες παλιά πω. Και τώρα βλέπεις ότι χρόνο με το χρόνο και κάτι καινούργιο βγαίνει με ταχύτατο ρυθμό. Μα βλέπετε πόσο διαφορετικά κάνουμε τα πράγματα στη ζωή μας. Αλλιώς κλείναμε ραντεβού όταν ήμασταν 10-20 χρονών, ας πούμε. Ναι. Παίρναμε στο σταθερό τηλέφωνο, το σήκωνε η μητέρα ή ο πατέρας, ας πούμε, και δεν ξέραμε τι να πούμε. Τώρα υπάρχουν κινητά, οι άνθρωποι πλέον δεν μιλάνε καν στο κινητό. Τα νέα παιδιά γράφουν στο Insta κτλ. Φώτο chat κάνουν. Κύριε Πρωτοπαπαδάκη, είπατε τώρα πολύ ωραία. Πολύ καλό ήταν αυτό. Έχει να κάνει με τα ζητήματα που προχωράμε, όπως αυτό για παράδειγμα, με τα deathbots. Φαντάζομαι, όπως σας ακούω, ότι τελικά τέτοια ζητήματα δεν απαντώνται με το καλό-κακό ή με το ναι, όχι. Είναι μεγαλύτερο το φάσμα της απάντησης. Κοιτάξτε, για κάποιους ανθρώπους οι οποίοι έχουν μια, πώς το πω, ευαισθησία παραπάνω ή μια δυσκολία να αντιληφθούν ή να αποδεχτούν το γεγονός του θανάτου, αυτό μπορεί να είναι και θεραπευτικό. Δεν μπορείς να το αποκλείσεις ή να το απορρίψεις blanket, οριζόντια, ας πούμε. Αλλά στη γενική του έτσι, φιλοσοφία είναι κάτι που πράγματι σε παίρνει από το σύμπαν στο οποίο ζει, στο φυσικό σύμπαν, σε βάζει σε ένα άλλο, μπορεί να το θες αυτό το πράγμα. Αλλά... Και δεν ξέρεις κιόλας, ρε παιδιά, συγγνώμη. Ναι. Μπορεί να το θες, αλλά δεν ξέρεις και πραγματικά αν το θες. Το μαθαίνεις στο τέλος πάντα. Αυτό. Δηλαδή, μπορεί αρχικά να λες το θέλω, το επιζητώ, το. Και από την άλλη να νιώθεις αυτό που είπε και ο Ανδρέας προηγουμένως. Να νιώθεις ότι δεν πας παρακάτω. Δεν περνάς τα στάδια του πένθους. Επί της ουσίας δεν πενθείς. Κρατάς τον άνθρωπο ζωντανό. Μα σύμφωνα και με αυτό που είδαμε, δηλαδή είναι τόσο εξελιγμένο αυτό που είδαμε. Δηλαδή, σκέψου ότι στη διαφήμιση δεν είδαμε απλώς τη μαμά, η οποία είναι έγκυος τέλος πάντων και κυοφορεί και μιλάει με τη μητέρα της, με τη γιαγιά δηλαδή. Η γιαγιά βλέπει, παρακολουθεί το εγγόνι να γίνεται 30 χρονών. Να γίνεται 30 χρονών και να περιμένει παιδί το ίδιο. Εκτός από αυτό, υπήρχαν και κάποια άλλα βιντεάκια τα οποία βλέπαμε όπου γυναίκες, χήρες σε πολύ μεγάλη ηλικία χάσαν τους συντρόφους τους, που και εκεί είναι πάρα πολύ δύσκολη μοναξιά. Δηλαδή για ανθρώπους που βέβαια χάνουν το άλλο τους μισό σε πολύ μεγάλη ηλικία είναι δύσκολη μοναξιά. Και είχαν αυτή την επαφή και το βλέπεις, ας πούμε, και σε τόσο μεγάλες ηλικίες που δεν είναι και εξοικειωμένοι με την τεχνολογία. Ακόμα και εκεί προφανώς με τη βοήθεια των παιδιών τους. Ποιος μπορεί να πει εκεί πέρα, ας πούμε, με το χέρι στην καρδιά ότι δεν είναι καλό και θεμιτό για την ψυχολογία, ας πούμε, μιας γιαγιάς 80-85 χρονών, η οποία έχασε τον σύντροφό της μετά από 60 χρόνια, 65 χρόνια. Ναι, γι' αυτό είπε και ο κ. Πρωτοπαπαδάκης, ποιος ότι μπορεί να μας πει εύκολα, είναι δηλαδή. θεραπευτικό αυτό το πράγμα. Μάλιστα. Ωραία. Πω, οδηγούμαστε, δεν ξέρουμε τι μας ξημερώνει. Εντάξει. Μάλιστα. Έχει και ένα ενδιαφέρον από την άλλη μεριά. Πάντως θα έχει πολύ ενδιαφέρον και το θέμα να το κάνουμε με τους συντρόφους, δηλαδή με τους ψηφιακούς συντρόφους και ίσως να βρούμε και. Γιατί εγώ από ό,τι καταλαβαίνω τώρα, αυτό που είδατε, μπαίνει σε ένα. Πώς να το πω τώρα, σε ένα ψηφιακό κατάστημα που αγοράζει εφαρμογές μέσα στο κινητό σου και αγοράζει αυτή την εφαρμογή. Ναι. Δηλαδή είναι τόσο απλά. Την εφαρμογή αυτή της λες ότι δίνεις το απαραίτητο υλικό που χρειάζεται και με το υλικό αυτό δημιουργείται αυτός ο ψηφιακός κλόνος, ο οποίος στη συνέχεια, αν δεν κάνω λάθος, εκπαιδεύεται κιόλας και αρχίζει και μπορεί και συνεχίζει μέσα στα χρόνια και σου μιλάει. Συγγνώμη, αυτό παιδί το κατεβάζει δηλαδή κανονικά έτσι. Κανονικότατα παιδί. Απλά να πω, δεν χρειάζεται να πάρεις μια εφαρμογή οτιδήποτε. Αν έχεις κάποιος φίλος είναι ένας καλός μηχανικός ηλεκτρονικών υπολογιστών, μπορεί να φτιάξει δηλαδή ένα πρόγραμμα κτλ. Φτιάχνεις, του δίνεις μια εικόνα, του βάζεις και
βίντεο, ας πούμε, από κάποιον για να έχει τη φωνή και μπορείς να μιλήσεις μαζί του. Το έχουμε κάνει και στο να σου εργαστήριο. απαντάει δηλαδή έτσι. Και να σου απαντάει και τα λοιπά. Και όσο έχετε περνούν τα κάνει στο χρόνια που θα εργαστήριο? υπάρχει. Το έχουμε κάνει στο εργαστήριο εφαρμοσμένης φιλοσοφίας, σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής. Ένα πολύ πρόχειρο πράγμα, δηλαδή ένα bot το οποίο είχε ένα συγκεκριμένο πρόσωπο, δεν θα σας πω πιανού γιατί είναι δημόσιο πρόσωπο. Και ο οποίος μιλούσε με τη φωνή του προσώπου αυτού. Ο Τραμπ είναι τέλος πάντων, το κάναμε δοκιμαστικά. Μιλούσε με τη φωνή του Τραμπ, έλεγε πράγματα που θα έλεγε ο Τραμπ. Όχι σε πολύ μεγάλη κλίμακα. Δεν γίνεται. Δεν είναι δύσκολο να γίνει, ας πούμε. Στη σημερινή εποχή δεν είναι καθόλου δύσκολο να γίνει και όσο περνάει ο καιρός, εξελίσσεται κιόλας αυτή η εφαρμογή. Εξελίσσεται ότι πλέον μπορείς να τον μπολιάσεις και με ακόμα περισσότερες πληροφορίες εσύ ο ίδιος και μπορεί να συνομιλείς κανονικότατα. Πώς συνομιλείς με το. Μπορώ να πω την ονομασία, το chat, τέλος πάντων. Ναι, πώς συνομιλείς εκεί πέρα. Συνομιλείς κανονικά. Μόνο που αυτό θα έχει εικόνα. Απλά δεν θα αλλάξει πολιτικές απόψεις, για παράδειγμα, δεν θα αλλάξει χαρακτήρα, δεν θα. Σωστά. Εκείνο το πρόβλημα τώρα, η χειραγώγηση. Ας πούμε, να κάνεις το bot του μπαμπά σου, της μαμάς σου κτλ. Συνομιλείς εσύ μαζί του, είναι σαν να μιλάς στη φωτογραφία του, ας πούμε, πώς κάνουν οι άνθρωποι που κάνανε παλιά. Φανταστείτε τον bot ενός πολιτικού που έχει πεθάνει, ο οποίος είναι εμβληματική φυσιογνωμία, ας πούμε, για τη χώρα μας, για την διεθνώς κτλ. Τον οποίο ρωτάς και σου δίνει απαντήσεις για συγκεκριμένα πολιτικά ζητήματα. Εκεί πέρα έχει χειραγώγηση. Μα να σας πω κάτι, και όχι μόνο για κάποιον που έχει πεθάνει. Πείτε, ας πούμε, για παράδειγμα, ότι στην Αμερική βγαίνει. Πείτε, ας πούμε, για παράδειγμα, ότι στην Αμερική βγαίνει τέλος πάντων ένα bot, όπως το είπατε εσείς, τέλος πάντων του Τραμπ, ο οποίος ξαφνικά από εκεί που έχει συγκεκριμένες απόψεις, σου λέει στο προεκλογικό αγώνα, τέλος πάντων. Τελείως άλλες και να μην απόψεις. ξέρεις να πιστέψεις. Πού να ξέρεις εσύ αν είναι. Δηλαδή δεν είναι ότι όλοι είμαστε και ότι όλοι οι πολίτες τέλος πάντων της Αμερικής παρακολουθούν την κάθε φράση του Τραμπ ή τι είναι αλήθινο, τι είναι. Δηλαδή λέει, ο Τραμπ είπε αυτό. Ένας ένθερμος υποστηρικτής του. Δεν χρειάζεται να είναι, ας πούμε, μόνο να έχει φύγει από τη ζωή. Μην πάτε στον Τραμπ. Ας πούμε ότι θα μπορούσε να φτιάχνει ένα bot του George Washington, έτσι. Ναι. Εμβληματική φυσιογνωμία. Του Lincoln, του Washington, ναι. Τι θα έλεγε ο Washington για αυτό που πρέπει να αποφασίσουμε τώρα? Δεν ξέρουμε τι θα έλεγε ο Washington. Ο Washington είπε πράγματα 200 χρόνια πριν, ας πούμε, για συγκεκριμένα ζητήματα κτλ. Το bot εκεί πέρα μπορεί να σε χειραγωγήσει. Γιατί ο μπαμπάς μου δεν ξέρω τι θα έλεγε. Μόνο το bot. Να σας πω κάτι, γιατί να μην το εξελενήσουμε κιόλας. Δηλαδή, φαντάζεστε τον Κωνσταντίνο τον Καραμανλή, τον Αείμνηστο ή τον Αντρέα Παπανδρέου, τον Αείμνηστο ξαφνικά που υπάρχουν μέχρι σήμερα ένθερμοι υποστηρικτές αυτών των δύο πολιτικών. Τέλος πάντων, να βγουν ξαφνικά με τα bots τέλος πάντων και να αρχίσουν να προσανατολίζουν τον κόσμο. Τι θα έλεγε την εκεί αρχίζει μια επικινδυνότητα. Γιατί εκεί αρχίζει μια επικινδυνότητα. Πάντως, έχω την αίσθηση ότι οι ψυχολόγοι έχουν να κάνουν πολλή δουλειά στο μέλλον. Μην το λες, γιατί μπορεί οι ψυχολόγοι να υπάρχουν ψυχολόγοι πλέον μέσω εφαρμογής. Ναι, ακόμα και αυτό, αλλά γενικά σε ό,τι αφορά την ψυχή μας, γιατί ένα κομμάτι δεν έχει να κάνει μόνο με την ύλη, έχει κυρίως να κάνει με την ψυχή μας, με όλο αυτό το καταιγισμό, τον πολύ γρήγορο καταιγισμό, για να το αφομοιώσεις και να το αντιληφθείς όλο αυτό που συμβαίνει, σίγουρα θα διαραγεί κάπως η ψυχή σου, το μέσα σου. Όταν σου λέω ότι μπορείς να έχεις επαφή, ας πούμε, με τον πατέρα σου, τη μάνα σου, τι να λέμε, παιδιά. Δηλαδή, δεν ξέρω πώς μπορεί κάποιος να το. Αυτό θέλω να πω. Έχει τη δύναμη, είναι αδύναμος, δεν είναι δυνατός να το διαχειριστεί όλο αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω τι μπορείς ψυχικά να το δημιουργήσει όλο αυτό το πράγμα. Πάντως, η ψυχολογία είναι από τα επαγγέλματα που κινδυνεύουν λόγω της τεχνητής νοημοσύνης. Είναι καταγεγραμμένο στη λίστα των επαγγελμάτων που κινδυνεύουν. Έχεις το ChatGPT, σου τα λένε όλα. Σου τα λένε όλα. Και το θέμα είναι ότι την ώρα που μιλάς, ας πούμε, με τον πατέρα σου, τη μητέρα σου, όπως λες, ας πούμε, και αγκαλιάζει λίγο η ψυχή σου, ο οποίος έχει φύγει τέλος πάντων ο άνθρωπος από τη ζωή. Εκείνη την ίδια στιγμή που αγαλιάζει κατά ένα μέρος της ψυχής σου, ένα άλλο μέρος της ψυχής σου γνωρίζει γιατί ξέρει ότι σε ποια διαδικασία είσαι. Ακριβώς. Ότι δεν είναι ουσιαστικά. Είναι σαν να είσαι σε ονειρικό στάδιο. Αυτό που λέμε τον είναι στον ύπνο μου. Το οποίο είναι παθολογικό από κάποιο σημείο και μετά. Δηλαδή, παθολογικό που είναι δεν μας αφήνει να αλληλεπιδράσουμε τον πραγματικό κόσμο. Μπορεί να ζήσει, ξέρω εγώ, σε ένα ψηφιακό κόσμο, πρέπει να πληρώσει ένα λογαριασμό, να ψωνίσει όμως από το σούπερ μάρκετ, θα γίνει στο φυσικό κόσμο. Σωστά. Όταν είσαι πότε στον ένα, πότε στον άλλο, νομίζω υπάρχει πρόβλημα. Και φαντάζομαι ότι σε ένα τέτοιο πλασματικό κόσμο που αρχίζει και μπαίνει κάποιος και θα μπορεί να εισχωρήσει κάποιος, θα μπορεί κάποιος, ας πούμε, σε αυτό το πλασματικό κόσμο να είναι πλούσιος ενδεχομένως. Έτσι. Μα απλά τη ζωή του όπως τη θέλει. Να πλάσει τη ζωή του όπως τη θέλει. Δηλαδή... Και ξέρεις τι, όλα αυτά δεν είναι καθόλου μακριά και πρέπει να το καταλάβουν οι τηλεθεατές. Γιατί κάποιοι τώρα μπορεί να λένε, καλά τώρα, ακόμα και μεγάλης ηλικίας άνθρωποι να λένε, έλα μωρέ, τώρα τι μας λένε, είναι πολύ μακριά αυτά. Αυτά είναι πολύ κοντά όλα που περιγράφουμε. Δηλαδή όλα αυτά μέρα με τη μέρα εξελίσσονται πάρα πολύ γρήγορα. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Πρωτοπαπαδάκη. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα. Ευχαριστούμε πολύ. Και να το κάνουμε το θέμα αυτό και με τους συντρόφους. Έχει πολύ ενδιαφέρον γι' αυτό. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Παιδιά, είμαστε εδώ.